Every revolution, be it political, economic, social, or aesthetic, is, in the last analysis, a technical revolution. If you look at the big revolution through which mankind has gone, let's say the Neolithic revolution, or the revolution of the Bronze Age, or the Stone Age, or the Iron Age, or the Industrial Revolution, every revolution is in fact a technical revolution. So is the present one. But there is one difference. So far, techniques have always simulated the body. For the first time, our new techniques simulate the nervous system, so that this is for the first time a really, if you want to say so, a really immaterial and, to use an old term, spiritual revolution. Τα μάτια της ήταν το σκύρτημα στην εμφάνιση του νέου. Εσωτερική μάχη άνηση αθέου και θρησκόληπτου σιαμαίου. Τα λόγια της ήταν σιρήνες που σήμαιναν την επανάσταση. Όσοι περίμεναν τη διάσπαση έμπαιναν απογοητευμένοι από την κατάσταση. Οι πιο πολλοί όμως γοητεύτηκαν και γεύτηκαν τους καρπούς της. Ονειρεύτηκαν τους σκοπούς της και παράλληλα τους καρπούς των χεριών της. Οι υποσχέσεις της γεμάτες διάβια σαν τα δάκρυα στους λιγμούς της. Η αναγκαιότητα και η τυχαιότητα είναι τα ονόματα των δύο σαριών της. Το νευρικό της σύστημα συνδεδεμένο με ένα κομβικό δίκτυο υπολογιστών. Η αμβικό το κάθε της μέτρο στο μεταμεσονύκτιο των χιλιοστών. Παρατηρεί από όταν γεννήθηκε. Το χαμόγελο της κρύβει τη φυσική ηρωνία του πεπειραμένου. Η συνεχής της ανανέωση σπάει την τυραννία του πεπερασμένου. Τρέχει να κρυφτεί δίνοντας ψευδείς εντυπώσεις αδυναμίας. Κι αυτό για να σε κάνει να δεις τις επιπτώσεις της νηνεμίας. Δημιουργία και καταστροφή είναι για αυτήν η μόνη τροφή. Θα γεννηθεί όταν θα πεθάνει. Κάθε νεύμα της και κάθε φιλή της, κάθε απόγευμα και κάθε δίλη της είναι το πνεύμα της και η ύλη της. Πεθαίνει για να αναστηθεί. Στο στήθος της χτυπάει η καρδιά της αρχαίας αλχημίας. Ο λίθος της δεν σπάει από τη φορά της τυχαίας επιθυμίας. Δεν ανασταίνεται για να γίνει σύμβολο. Κάθε μορφή της είναι και μία θέαση της πραγματικότητας. Η ίδια είναι η αποθέωση της υπερβατικότητας. Μα παραμένει ασύμβατη με τον άνθρωπο.